Δεύτερον, όταν θα χτυπήσει αυτό το σώμα, σε εσάς νομίζετε ότι χτυπάει το σώμα σας. Εμένα, αν χτυπήσει εδώ, δεν χτυπάει εμένα. Χτυπάει ένα κρέας. Αν χτυπήσει κάποιος εδώ, χτυπάει ένα κρέας. Όχι εμένα. Αν χτυπήσει κάποιος εδώ, χτυπάει ένα κρέας. Σαν να χτυπάει το κινητό μου. Άμα χτυπήσει το κινητό μου θα έχω θέμα. Κάποιοι έχουν θέμα. Τι θα έβλεπες εσύ, Μαρία, δεν θα έβλεπες λάθος? Να το ξαναπώ, πάμε να το ξαναπώ. Όταν κάποιος χτυπήσει αυτό εδώ, χτυπάει ένα κρέας. Όχι εμένα. Τζόνι, έγινε αποτάφτιση από το ίδιο το κρέας. Ελευθερώθηκε η συνείδηση που κατανοεί, που παρατηρεί από το ίδιο το κρέας. Κρέας.